Σιγά σου λέω, σιγά, είναι η ώρα μας, θα σε μανίσω πρέπει αυτό. Πού με πας ρε! Δράσου ρε! Κάσε πολύ! Πού με πας! Σκούζεις έτσι! Το πέσω στο δέντρο! Αλλά με πάει πίσω! Σταμάτα τα φοράς είπα! Δεξιά, προς, πίσω, πέρα! Πουλάκια! Πουλάκια? Ναι! Τι πουλάκια? Α! Γιατί να δεν σας κάνει! Στην αυτή την έμεινε πόρτα! Νεύμος, πλημμύρες, φωτιές και σκουπίδια φίλε μου! Σιγάρανε μαντάρα! Άμα την πουλίκια την κακολοσόφηκε! Μανούλα μου, συνέβη στο δωμάτιο! Να ένας κούκος! Να ένας πούφος! Μανούλα μου, λαϊκά! Μανούλα μου, κότσι έφυγες πουλίκια! Μήπως μας απειλούν? Εσένα κοιτάς του σίγουρα! Καλαγιές πολλές θα γίνουν και στη γραφειοκρατία. Όλα τα θέματα μας είναι τα πάνω τα δουλειά. Αρκείς όπως λοιπόν να δεν σχεδιάσουμε στο πλάνο. Αρκείστε να προτείνεις τα δουλειά μας γενικά. Παίξε τους σκοπούς για σένα, για την άνοιξη και εμένα. Άρχισε γλυκά και πες τους, αναπες τους. Και να μου ήρθες να πεθάνεις η τροφιά για να μου κάνεις λίγο και λαϊκτικά λίγο. Πάρε την ψυχή μου. Πρόσεχες θα βρεθούν οι καινούργοι θεοί. Πρόσεχες θα βρεθούν οι καινούργοι θεοί. Και θα σπάσουμε ευθύς στο βωμό το τραγί. Ήρθω, τραβάω! Έτοιμα για στο ρε παιδί μου! Να κάνουμε θυσίες στους καινούργιους θεούς. Ούτως ώστε αυτοί να προσφέρουν στη χώρα αυτή προστασία και παιδί. Από τη γη όρθι του πολυλαμβρή, σε γνωρίζω από την κόψη του φτερού την τρομερή. Τι πράγμα είναι αυτό! Ήρθα από την πόλη μέγα σπίτι στο γενική. Μη σφάξεις, μη σφάξεις. Ποιο! Μη σφάξεις το τραγί. Ποιες εσύ με τη σουκοφαλιά στο κεφάλι! Εγώ δεν είμαι καλή χρησμολόγος. Πάμε να βγάλεις το χρησμό! Μη λαστιμάς τα θεία. Με να βουνάζει. Ποιος είσαι μωρέ! Ο Καρατράβα! Έκονα! Τι θες? Σ' αγαπώ και σε λατρεύω. Γι' αυτό δίνω την πλατεία ακτινοειδός και αστεροειδός. Τι θες? Πού είναι το έμβαση? Δίπλα στο έγκαση. Πού είναι το μουσείο? Oh my friend. Είμαι απεικέτος επίτροπος, ειδικός για μεσολαβητής και ήρθα να κάνω τσεκ. Έλεγχο στη χώρα σας, στην εθελοτοκυγεία. Ποιος είπε να έρθεις? Κανείς, ερχόμαστε πριν από σας και σας. Όποιος σκοτώσει το μαγκούφι που πουλώντας καρτερίνες στήσει στην Ομόνια σπίτι, $1 θα πάρει. Κι αν το φέρει ζωντανό, 4 γιατί πουλάει σπίνους 5 στην πεντάρα και τις τσίχνει στη φουσκώνει και τις δείχνει στη βιτρίνα. Δεν σε σκοπό! Πάρτε δώστε τη σταθιά και δώστε και σε μένα! Πόλεμος, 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 πόλεμος ανίποτος. Απακρύς, άκρη, πόλεμος, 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 πόλεμος ανίποτος. Απακρύς, άκρη, πόλεμος, σε σπάει απακρύς, άκρη. Είναι πικυρόφρενο! Γεια, είσαι και πού πέρυσαι, για λέγε! Από το Θεό
Καλώς, πολύ μου. Για δώσε στοιχεία. Είμαι Ήρης, η ταχεία. Δεν λέει το χειράστηκες με τέτοιο κούνημα. Τι λέει. Από κάπου δεν πήγες μωρή τσούρα πω. Γιατί. Και τα πως κοίταξα. Η θεία μου είναι εκεί. Το στραβελάκι κατά κέφαλα σου ρίξει και απαντήσε σε κι άλλο στο σόι. Πάμε. Αν ο πλανητάριος με παρασκοντήσει είναι κακό δικό του. Θα στείλω 3 μινιπληφόρους εντούς, θα του κάνουν το δίκο του από λευκό ροζ. Σου στέλνουν οι άνθρωποι όριος ένδειξη τιμής. Το έχουμε. Πουλιά σηκωθείτε, πουλιά σηκωθείτε. Και προστεί οι τιμές παρακαλώ. Μέρα απ' τα πουλιά σου, απεγνασμένα. Αυτός μας είναι τραγουδόντας. Στόμα μου, πλασμένο φοβερό. Καλέ, καλέ. Ισία, άρα δεν το προλέγω κασιό και μιλάς. Τέρα, από σένα παίρνοντας στα σύννεφα του σωτό και μελωδίες ευθέρινες, το κάνουν σαν περνφάτες. Υπογραμμένο τράκι για το στραβό του το δεκμήριο. Έχεις μισό συναρμόδιο για διανομές. Ερώτα. Εγώ τι θες. Τερά. Το βοήθεια λιγόρα. Δεν κάνεις τι. Με πετάξεις Παναπλέγιο. Είδαμε μια χώρα εκεί, μέσα στο σκοτάδι, που λιγνάει δε φώτα, σαν ανερημάδι. Σε ψώσεις βλέπουνε το βράδυ, τους σουκλάνε στο σκοτάδι και τις μάλες στο μικρό τους γρέφουνε κοκολό. Αν υπάρχει χαμπάριδια, πού είναι ο πιστέτερος. Πιστέτανε. Όφωνη, ποιος με καλεί. Τι πράγμα είναι του πω. Καλά, φοβερή εφεύρεση. Αντάξε τον Προμηθέα. Πες κάτω την ομπρέλα και μίλα καθαρά. Ακού, μίλα. Ο Δίας πάει ξόπους. Γιατί ξέρεις ότι είμαι φίλος και βρυγέτης στον άνθρωπο. Ναι, αυτό να λέγεται. Είσαι μεγάλος εφευρέτης. Αφού και τις ψισταριές εσένα τις χρωστάμε. Κάθε τόσο κράτης, σαν αριστοκράτης, και έχει μαζεμένα γύρω του παιδιά. Καλεί τα πνεύματα να έρθουνε, τα μυστικά τους για να πούνε, τους μαθητές που χρόνια ακούνε σιωπηλά. Και κάτι άλλο, με το συμπάθειο. Την Ήρα που δεν αφήνω το Δία να τη χαίρεται. Άρα να δώσει τη Βασιλεία νύχη σε μένα. Διακόπτω την διαπραγματεύσεις. Πάμε να φύγουμε. Σπάρα το καΐνα μας. Επειδή να είναι γλυκιά η σάλτσα. Γλυκιά, κρεμπούλε. Σε έκανε με μια νόμιμη, αλλά μια παλιά νόμιμη. Και δεν θα πάμε πρόκλημα μια όταν πεθάνει ο παπάς. Γιατί με νόμος. Ο νόμος είναι κατηγορηματικός. Το μήνα στον άσο δηλαδή. Έλα, δεν βγαίνει τίποτα τις φωνές και τα κλάματα. Για να δούμε πως έβγαινε ο Πεπινιός στο καράβλαχο. Λέει τσάκια τσάκια τσούκα, τσούπρα βασιλούμπρα, α τσιου τσιου. Λέει να μείνει τσούπρα εκεί που είναι και εμείς να πάμε να φύγουμε στο τσάκα τσάκα. Έτσι λέει ο Πατουπινιώτης. Για να δούμε τι λέει ο Πιτράκης. Τι είναι ρε, συγκοινωνούνε ρε, πω. Είτε εμένα δεν μου υπάρχει λόγος. Κόμπια στον όλο να την πάρεις στη Βασιλεία. Ωραία, πάνω στην ώρα ψυχικά και αυτά. Γάμπτος λέει τι και εμείς δεν θα τα σερβίρουμε. Κι εγώ θα μείνω εδώ να τα προσέχεις. Δεν τα προσέχεις παιδό που πάνε.